Έχουμε μαγικά πράγματα σήμερα. Καλά, έχουμε μαγικά πράγματα, παραμυθένια. Θα μας ταξιδέψουν αλλού, διότι είναι καλοκαίρι και διότι εντάξει, το επιτάσσει η φαντασία μας, νομίζω, να ταξιδεύουμε, διότι είναι τώρα η εποχή των ταξιδιών, έτσι. Έτσι λοιπόν, για σήμερα και καλησπερίζουμε και ευχόμαστε και καλή εβδομάδα, γιατί η απαρχή της καινούργιας εβδομάδας για εμάς είναι σήμερα η Τρίτη. Καλωσορίζουμε λοιπόν στο Βρες αυτό που ψάχνει σήμερα μία μαγεία, έναν φανταστικό παραμυθένιο κόσμο, τον παραμυθένιο κόσμο του μαγικού λιχναριού. Το μαγικό λιχνάρι για εσάς λοιπόν θα σας δώσει τη δυνατότητα να κάνετε ευχές. Και όχι 3 ευχές όπως είχε παλιά το Ίνι, αλλά περιόριστες ευχές. Όσες ευχές θέλετε. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Έτσι λοιπόν έχουμε σήμερα εδώ κοντά μας τον κύριο Μιχάλη Κοντιζά. Τον καλησπερίζουμε. Καλώς όρισες, Μιχάλη. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ο οποίος είναι υπεύθυνος, ο οποίος είναι ο... Να μας πει τι είναι το Magic Lab. Να μας το πει με λίγα λόγια. Θεωρώ ότι είναι όλα αυτά που προαναφέρατε. Και πραγματικά είναι ακόμα πιο μαγικό από ότι μπορεί ο καθένας μας να το φανταστεί και να το σκεφτεί. Στην ουσία είναι ένας ζωντανός μηχανισμός που θα πραγματοποιεί κάθε επιθυμία μας, κάθε θέλω μας, κάθε ανάγκη άμεσα και γρήγορα με το που μπαίνει στο magiclab.gr. Μάλιστα. Ωραία. Άρα να Εγώ έχω φέρει εδώ σήμερα το λάπτοπ, γιατί δεν θα ήθελα οι φίλοι να χάσουν την ευκαιρία να το δουν. Την ευκαιρία. Να πάμε λοιπόν, εφόσον μας εξηγεί κάποια πράγματα ο Μιχάλης, για το μαγικό λιχνάρι. Να δούμε λίγο το βίντεο. Βλέπουμε μια κούκλα εδώ. Είναι το βίντεο σπότ της Magic Lab αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν μπορούμε να έχουμε. Να μας εξηγήσεις καταρχάς, πράγματι το έφτιαξες, πήγε στην έρημο και τώρα. Εν ολίγης, ναι, και η Αθήνα θα έλεγα ένα κομμάτι της ερήμου για τον καθέναν μας. Καταπληκτικό σποτ. Είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο σποτ. Το οποίο πραγματικά αυτό που θέλει να δείξει είναι ότι αναπάντεχα τελείως μπορεί ο καθένας μας να βρει τη λύση σε αυτά που θέλει και επιθυμεί. Βλέπω χορός, ευεξία, διακοπές. Έτσι, είτε είναι επαγγελματίας είτε είναι καταναλωτής. Μπράβο, αυτό είναι το σημαντικό. Να επισημάνουμε ότι τους επαγγελματίες και τους καταναλωτές τους ενδιαφέρει άμεσα και μπορώ να πω ταυτόχρονα το να προβληθούν και το να κάνουν τις ευχές τους στο Magic Lab, στο μαγικό λιχνάρι. Το οποίο, όπως καταλαβαίνουμε, λοιπόν, είναι ένα site το μαγικό λιχνάρι, έτσι, σε πρώτη φάση ξεκινάμε με αυτή την λογική. Πηγαίνετε στο μόνο και μπορούμε να δούμε και λίγο το site. Αλλά στην ουσία αυτό που... στην ουσία αυτό... Καταπληκτικές φωτογραφίες. Είναι η κάθε εταιρεία που προβάλλεται στη στιγμή. Είναι κάποιες από τις εταιρείες οι οποίες προβάλλονται αυτή τη στιγμή. Στην ουσία, ο μένος επαγγελματίας μπορεί να προβληθεί χωρίς πραγματικά κανένα κόστος. Είτε στο site μας, αλλά είτε σε οποιοδήποτε άλλο μέσο που πώς γίνεται αυτό, Μιχάλη, δηλαδή με μηδενικό κόστος κάποιος να μπορέσει να προβάλλει την επιχείρησή του στο μαγικό λιχνάρι? Ακριβώς, αυτό είναι το ωραίο και συγχρόνως το πιο ωραίο από όλα είναι το ίδιο μπορεί να κάνει και ο χρήστης. Δηλαδή ο κάθε καταναλωτής που θέλει να πραγματοποιήσει οποιαδήποτε επιθυμία του μπορεί, χωρίς χρειάζεται να σκέφτεται αν έχω κάρτα ή αν έχω οτιδήποτε, να μπορεί μέσα άμεσα γρήγορα να μπει στο Magic Lab και να δει το τι θέλει να πετύχει, το τι θέλει να πραγματοποιήσει. Και αν από τις ήδη υπάρχουσες, ας πούμε, ευχές που ήδη είναι καταχωρημένες, κάποια δεν τον καλύπτει, έχει ένα ειδικό πεδίο το οποίο πάει, συμβάζει αυτό που θα επιθυμεί, το ζητάει, και το ψάχνετε. Δηλαδή, κάποιος, παραδείγματος χάρη, εγώ έχω μια ευχή, πώς θα πραγματοποιήσω την ευχή μου? Θέλω να το καταλάβω. Μπορεί να μπει κάποιος στο Magic Lab. Να πάω εδώ λοιπόν, να μπω στις ευχές. Όχι, να κατέβει κάτω. Αρχική. Ναι. Να κατέβει κάτω στο μενού με σκρό. 2 λεπτά. Κατεβάστε λίγο πιο κάτω, γιατί αυτό είναι. Ναι. Μπράβο, πιο κάτω. Μπράβο, εκεί που λέει κάνε μια ευχή πιο κάτω είναι λίγο. Εκεί κάνε μια ευχή. Που πατάς μέσα εκεί. Να πατήσω λοιπόν να κάνω μια ευχή, να δούμε. Που ο άλλος μπορεί να βάλει τα στοιχεία του. Πολύ ωραία. Τα δικά του και να περιγράψει το. Βλέπω πέφτουν και τα άστρα και λοιπά. Είναι δηλαδή φοβερό το design και όλοι. Και μπορεί μετά αυτόματα να βάλει την ευχή που θέλει, ό,τι και να είναι αυτό. Ό,τι και να είναι. Και εμείς να ψάξουμε με βάση αυτό που ζητάει να το πραγματοποιήσουμε. Να σου πω, Μιχάλη, πώς γίνεται αυτό, δηλαδή, ποιο είναι, θέλω να μου πεις το όφελος ουσιαστικά κατ' εσέ και του καταναλωτή αλλά και του επιχειρηματία. Με αυτό δηλαδή τον τρόπο, τι μπορεί να καταφέρει ένας φίλος επιχειρηματίας που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, αλλά και κατά πόσον μπορεί να έχει όφελος από αυτή την πολύ ωραία και φάνταστη κίνηση του να δημιουργήσεις κάτι τέτοιο ένας καταναλωτής. Στην ουσία, σε πρώτη φάση θα ξεκινήσουμε με το θέμα του επαγγελματία. Ο επαγγελματίας καταρχήν δημιουργεί ένα επαγγελματικό προφίλ σε ένα site. Πολύ σημαντικό. 24-24ωρο, 365 μέρες το χρόνο, να μπορεί να τον βλέπει οποιοσδήποτε θέλει να ψάξει την επιχείρησή του. Το οτιδήποτε. Άρα είναι ο νούμερο 1 τρόπος προβολής αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να πάμε στην παράδειγμα στην αρχή. Να πάμε λίγο στην αρχή. Στις ευχές.
Μπορούμε να πάμε λίγο σε ευχές πάνω εδώ στο. Εδώ λίγο σε ευχές. Να πάμε σε ευχές. Είναι ο νούμερο ένα τρόπος αυτή τη στιγμή κάποιου να προβληθεί έξυπνα και να μπορέσουν να το δουν πάρα πολλοί φίλοι που θα θέλουν να πάνε στην επιχείρησή του και να χρησιμοποιήσουν τις υπηρεσίες του. Στην ουσία θα σας πω κάτι. Αυτό τώρα που βλέπουμε τώρα και ίσως φαίνεται και στις οθόνες και των ανθρώπων που μας κοιτάζουν αυτή τη στιγμή, βλέπουμε ένα χάρτη. Αυτός ο χάρτης αυτόματα έχει από κάτω τρόπους αναζήτησης με βάση την τιμή, με βάση το τι επιθυμούν, με βάση το οτιδήποτε και θα του βγάλει αυτόματα αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες είναι καταμένες μέσα στο Magic Lamp πανελλαδικά, για να μπορούν να του βρουν με 5 ευρώ κομμωτήριο, οτιδήποτε είναι αυτό. Άρα στην αναζήτηση μπορείς να βρεις τα πάντα. Δηλαδή από 1 μέχρι 100 ευρώ, 1000 ευρώ. Το οτιδήποτε αυτό. Στην Αθήνα, στην Κρήτη, στη Ρόδο, στη Λαμία. Παντού. Τουλάχιστον για τώρα πανελλαδικά. Ναι. Δηλαδή τώρα φαντάζομαι οι ευχές περισσότερες θα κλείνουν στα ξενοδοχεία, στις διακοπές. Γι' αυτό και σίγουρα θα δει ο χρήστης ότι αυτή τη στιγμή από τις επιχειρήσεις οι οποίες υπάρχουν υπάρχει μεγαλύτερος κινητικότητα και ζήτηση ακριβώς στο θέμα των διακοπών. Αλλά δεν πάβει όμως σήμερα, παρόλο που το site υπάρχει μία μέρα λειτουργίας, έχουμε στην ουσία κοιτάξει να καλύψουμε όλο το φάσμα των επιχειρήσεων που μπορούν να καταχωρηθούν είτε από τον τεχνίτη είτε τον οποιοδήποτε επαγγελματία που μπορεί να έχει παράδειγμα ένα θέατρο ή να έχει ένα ξενοδοχείο ή οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό. Πραγματικά, Μιχάλη, είναι φοβερή δουλειά, συγχαρητήρια. Να πούμε εδώ στους αγαπητούς τηλεθεατές ότι είναι www.magiclab.gr, ότι μπορούν να καταχωρηθούν δωρεάν αυτή τη στιγμή και να κάνουν τις ευχές τους, έτσι. Για όσο είναι στην εκπομπή φυσικά, ναι. Βεβαίως, μπορούν να βλέπουμε και τα στοιχεία εδώ, όπου όλοι οι φίλοι και επιχειρηματίες και ιδιώτες και όλοι όσοι ασχολείστε με το ίντερνετ και όσοι δεν ασχολείστε, δεν έχετε παρά να καλέσετε και να ασχοληθεί ο Μιχάλης ο Κοντιζάς μαζί και να σας διευθετήσει το θέμα. Έτσι είναι. Άρα ουσιαστικά τώρα ο επιχειρηματίας καταχωρείται δωρεάν. Ο επαγγελματίας αυτή τη στιγμή δεν καταχωρείται δωρεάν. Ο επαγγελματίας καταχωρείται με μια συγκεκριμένη ένα ετήσιο κόστος των 18 ευρώ σε πρώτη φάση. Ουσιαστικά θα είναι δωρεάν για τη διαφήμιση που του κάνετε. Όχι, το θέμα είναι ότι υπάρχει μια ολόκληρη. Εδώ είναι όλοι αυτοί οι επιχειρηματίες. Εδώ που βλέπουμε υπάρχει μια ολόκληρη μέθοδος που επιστρέφονται τα χρήματα στον χρήστη. Έχετε και τέτοια. Γι' αυτό λέω ότι είναι δωρεάν. Γιατί στην ουσία δεν μπορεί εν μέρη άμεσα να προκαταβάλει ένα ποσό για το θέμα της ετήσιας διαφήμισης του, αλλά υπάρχει μια ολόκληρη μέθοδος που σε ετήσια βάση μπορεί όχι μόνο να του βγαίνει δωρεάν, αλλά να καλύψει και για τα επόμενα χρόνια να καλύπτεται και να υπερκαλύπτεται. Μιχάλη, δεν το καταλαβαίνω αυτό και νομίζω ότι θα πρέπει λίγο να μου το κάνεις πιο λιανά πώς μπορεί να. Το Magic Lamp για κάθε σύσταση που προτείνει ο επαγγελματίας κερδίζει 1 ευρώ. Άρα δηλαδή, εγώ που ξέρω 500 επαγγελματίες, αυτή τη στιγμή σημαίνει ότι μέσα από το e-shop που υπάρχει μέσα από το Magic Lamp, τι σημαίνει ότι αυτόματα, άμα εσείς μου συστήσετε 500 ανθρώπους επαγγελματίες που μπουν στο Magic Lamp, έχετε κερδίσει 500 ευρώ. Αυτόματα σημαίνει ότι αυτά τα 500 ευρώ τα χρησιμοποιείτε, παράδειγμα, είτε για την ετήσια σας συνδρομή, είτε για την προβολή σας σε τηλεοπτικά κανάλια, είτε για το ραδιόφωνο, τα οποία είναι μέσα και που ήδη είναι προκαθορισμένα ότι θα υπάρξουν. Από Σεπτέμβριο κιόλας. Βέβαια, θα υπάρχει εκπομπή της Magic Lamp επίσημα από το Σεπτέμβριο που θα ξεκινήσει και θα προβάλλει τους επαγγελματίες. Άρα αυτόματα θα ξέρει ο χρήστης ότι κερδίζοντας ευρώ μπορώ να πάρω το πακέτο των 10 προβολών, το ένα, το άλλο και να μπορεί να είναι προβληθεί και τηλεοπτικά. Και τηλεοπτικά και το ραδιόφωνο που φτιάχνουμε και ραδιοφωνικό σταθμό. Ο ραδιοφωνικός σταθμός πιστεύω ότι μπορεί να προλάβουμε να είναι πιο γρήγορα από τον Σεπτέμβριο. Για πες μας και γι' αυτό και εκεί τι θα κάνετε και πάλι αυτό το ίδιο. Θα είναι ακριβώς το ίδιο με 24 ώρο μουσική, να κρατάμε συντροφιά στον κάθε χρήστη και από την άλλη θα προβάλλονται καθημερινά όλοι οι επαγγελματίες με ραδιοφωνικά σποτ που θα φτιαχτούν ειδικά για τον κάθε ένα επαγγελματία 24 ώρο. Εσύ τα σκέφτηκες? Ναι. Μπράβο. Γι' αυτό σε ρώτησα. Ναι. Για πες μας τώρα, ποιες ευχές αυτή τη στιγμή αν μπουν στο site κατά κοινή ομολογία και επιτοπλίστων θα μπορούν να πραγματοποιήσουν όλοι οι φίλοι που μας βλέπουν? Δηλαδή, θέλω να μας πεις κάποια παραδείγματα επιχειρηματιών που αυτή τη στιγμή έχουν κάνει προσφορές στο Magic Lamp και μπορούν οι καταναλωτές, αν μπουν αυτή τη στιγμή στο www.magiclamp.gr, να τους βρούνε. Κάποια παραδείγματα. Θεωρώ ότι θα ήθελα να ξεκινήσω από λίγο από τον καλλιτεχνικό χώρο. Ναι. Παράδειγμα, υπάρχει η παράσταση του κύριου Φιλιππίδη και του κύριου Ζωγανέλη, η πίστη του Αριστοφάνη, που υπάρχει περιοδία αυτή τη στιγμή.
και έχουν παράδειγμα 50% έκπτωση. Στα εισιτήρια. Έχουν προβάλει την ειδικά παράσταση και μόνο για το Magic Club. Ή του κύριου Ξαρχάκου, το μεγάλο τσίρκο που ήδη είναι σε περιοδία, που και αυτό προβάλλεται μέσα από το Magic Club και αυτό έχει μια αντίστοιχη έκπτωση του 50%. Νομίζω ότι είναι δύο πολύ δυνατές παραστάσεις. Εδώ τώρα βλέπουμε κάτι σπορ αυτοκίνητα. Μπράβο, αυτό παράδειγμα, το συγκεκριμένο που βλέπετε λέει full παράδειγμα σέρβις του αυτοκινήτου του ή και οτιδήποτε άλλο μέσα μέχρι από πλήσιμο έχει με μόνο 40 ευρώ. Δηλαδή, όταν λέμε τώρα αλλαγή φίλτρων λαδιών, τώρα δεν ξέρω ο άνθρωπος πραγματικά. Ναι, φίλτρα καμπίνας. Δηλαδή, πραγματικά δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος πώς βγαίνει. Να σου πω, για να διαφημίζεται σε εσένα κάτι θα ξέρει. Μάλλον δεν ξέρω. Είναι έξυπνος επιχειρηματίας. Σου λέει, θα πάω να διαφημιστώ στο Magic Club, θα βάλω μια πολύ καλή προσφορά, αλλά θα έρθει πολλοί κόσμος και θα με προτιμήσει. Άρα είναι έξυπνη κίνηση το να έρθει κάποιος επιχειρηματίας να προβληθεί στο Magic Club. Το πιστεύω, είναι σίγουρο αυτό. Και πιστεύω πραγματικά βάσει της όλης διαδικασίας ότι το μέλλον ανήκει έτσι. Δηλαδή και όσον αφορά τον τρόπο προβολής, αλλά και γενικότερα όλος ο κόσμος και σε οποιαδήποτε ηλικία, κάποια δεδομένη στιγμή θα έχει το κομπιούτερ, θα χρησιμοποιεί το ίντερνετ και σίγουρα η τάση της αγοράς κινείται προς τα εκεί. Άρα έχεις πραγματικά βρει το μαγικό λιχνάρι. Το ζήτημα είναι πραγματικά να ισχύσει και για όλους αυτό. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε να ανακεφαλαιώσουμε και να πούμε ότι όποιος θέλει να έρθει να καταχωρήσει την επιχείρησή του, την προβολή, τη διαφήμιση, την υπηρεσία του στο Magic Club, μπορεί απλά να επισκεφτεί το www.magicclub.gr ή αλλιώς να επικοινωνήσει μαζί σου στα τηλέφωνα που υπάρχουν, που εύκολα μπορεί να τα βρει οποιοδήποτε. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια για την πολύ ωραία αυτή ιδέα που είχες, γιατί νομίζω ότι θα πραγματοποιήσεις ευχές πολλών μας. Εγώ ετοιμάζω τις επιχειρήσεις. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε λοιπόν.